ένα κέρασμα στους εκθέτες και παράλληλα υπάρχει και μία διαφάνεια όσον αφορά την παρουσίαση. Εγώ θα πω δύο λόγια μόνο, ότι ο γαστρονομικός πλούτος της Αττικής είναι τεράστιος και είναι καθήκον μας να το προαγάγουμε με ένα δικό μας τρόπο γαστρονομικό. Σίγουρα τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργήσει μια συνεργασία με τη Λέσχη Αρχιμαγείρων Ακρόπολης και με τον πρόεδρο τον κύριο Μουζάκη και τα μέλη του. Ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον στο γαστρονομικό γίγνεσθε γενικά της Ελλάδος, σαν εικόνα στο εξωτερικό. Okay. Θα μπορούσαμε να γράφουμε πάρα πολλές σελίδες γενικά για την περιφέρεια Αττικής, για τα προϊόντα που έχει, για τον πλούτο αυτό που έχει. Σίγουρα υπάρχει μια ιστορία που θα μας τα αναδείξουν με έναν καλύτερο τρόπο και η ΣΕΦ, αλλά σίγουρα και η κυρία, κυρία Καλλιόρα που είναι υπεύθυνη για όλη αυτή την παρουσίαση. Τι να πεις, τα προϊόντα είναι εξαιρετικής ποιότητας. Οι αμπελώνες στα Μεσόγεια, τα ζυμαρικά της Ελευσίνας, τα σίκα του Μαρκόπουλου, τα φιστίκια από την Αίγινα, το μέλι των Κυθύρων, πολλά θαλασσινά από το Σαρονικό και πολλά άλλα. Τα οποία θα μας τα πει με τον καλύτερο τρόπο η κυρία Καλλιόρα. Καλώς ήρθατε καταρχήν. Είναι τιμή που είστε σήμερα. Ελάτε μαζί μου από εδώ. Μας τιμάτε με την παρουσία σας σαν περιφέρεια και εσείς προσωπικά με όλη την ομάδα σας γενικά. Πιστεύω ότι θα μας εκπλήξει ο κύριος Κοβέος. Ο κύριος Κοβέος είναι ένας καταξιωμένος σεφ γενικά στην ελληνική αγορά, αλλά με διεθνές διακρίσεις και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Θα αναδείξουν να είστε σίγουροι με τον καλύτερο τρόπο. Έχετε το λόγο γιατί, και θα το πω ξανά, αξίζουν συγχαρητήρια στην περιφέρεια για ένα και μοναδικό λόγο. Έχετε ήδη μας αποστείλει εδώ και μέρες κάποιο ωραίο πρόγραμμα. Είναι σημαντικό. Και το έχετε γράψει με ιδιαίτερη λεπτομέρεια. Σας ευχαριστούμε πολύ, μας κάνετε καλύτερους και εμάς. Έχετε το λόγο να πείτε πιο πολλά και από μένα. Θέλετε να καθίσετε δίπλα στο σεφ. Αν έχουν την καλοσύνη και η σεφ από κάτω, μπορούν να ανέβουν πάνω, να είναι δίπλα μας. Μαγειρέματα κάνουμε εδώ, γαστρονομία κάνουμε, κύριε Μουζάκη. Για ελάτε κοντά μας. Ελάτε μαζί μας. Ελάτε κοντά μας. Ομορφαίνουν οι σεφ όπου πάνε, να ξέρετε. Έτσι δεν είναι? Καλώς ήρθατε καταρχήν. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε στην γαστρονομική εκδήλωση της περιφέρειας Αττικής. Λοιπόν, ονομάζομαι Καλλιόρα Παγώνα και μαζί με την κυρία Μαρία Κωνσταντοπούλου και την κυρία Αθηνά Λιβά εκπροσωπούμε το Τμήμα Αγροδικής Πολιτικής και Προβολής της Περιφέρειας Αττικής. Λοιπόν, στηρίζουμε την έκθεση Food Expo καθώς είμαστε εδώ με τους εκθέτες μας για ένα τη συνεχόμενη χρονιά. Ξεκινήσαμε από το 2016, από ό,τι βλέπετε, με 10 εκθέτες. Συνεχίσαμε το 17, 18, 19 με 20 και εσύ ως τώρα συμμετέχουμε με 30 εκθέτες. Θα μας βρείτε στο Hall 1 με τους 30 επιχειρηματίες μας με τα καταπληκτικά προϊόντα τους, με ποιοτικά και καταπληκτικά προϊόντα. Λοιπόν, άλλη μια χρονιά προβάλλουμε την Αττική κουζίνα με τους σεφ της Λέσχης Αρχιμαγείρων Ακρόπολης, που τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα για τη στήριξη αυτής της προσπάθειάς μας. Ένα χειροκρότημα εδώ. Χειροκρότημα. Κύριε Μουζάκη. Τον κύριο Μουζάκη που είναι δίπλα μας, του σεφ της Λέσχης, τον κύριο Κοβέο που θα μας χαρίσει δύο συνταγές με προϊόντα από την Αττική γη και από τους εκθέτες μας, και τον κύριο Τζίμα, ο οποίος θα μας χαρίσει δύο γλυκές δημιουργίες του, πάλι με προϊόντα από τους εκθέτες μας και από την Αττική γη. Είναι μαζί μας ο κύριος Βοηδονικόλας, ο πρόεδρος της Αγροδιατροφικής Σύμπραξης. Κύριε Βοηδονικόλα, θα μας πείτε δύο λόγια? Ευχαριστώ πολύ. Είστε καλά. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σε όλους. Να πω ότι είμαι με την ιδιότητα του Πρόεδρου της Αγροτροφικής Σύμπραξης Αττικής και επί τρία χρόνια από το 2020 έως το 2023 υπεύθυνος για την αγροτική πολιτική οικονομία της Περιφέρειας Αττικής. Η Περιφέρεια Αττικής, ο Νίκος Χαρδαλιάς, ο Περιφερειάρχης μας και όλοι εμείς από τη Διεύθυνση Αγροτικής Πολιτικής είμαστε δίπλα στους καταρχήν στους επιχειρηματίες της διατροφής και τον ίνο της Αττικής μας, αλλά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα μεγάλο μπράβο στη Λέσχη Αρχιμαγείρων Ακρόπολης, και όλα αυτά τα χρόνια είχα μια υπέροχη συνεργασία όχι μόνο εδώ αλλά και σε άλλες διεθνείς εκθέσεις στο εξωτερικό. Μέσα τα γαστρονομικά event που παρουσιάζουν πραγματικά αναδεικνύουν τα ποιοτικά προϊόντα της Αττικής μας και την μακραίωνη ιστορία της γαστρονομίας της Αττικής μας με τον πιο υπέροχο τρόπο. Αυτό κάνει και σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σημαντικές, θα έλεγα, όλες αυτές τις συνέργειες που είναι πιο σημαντικές για μένα. Κύριε Μουζάκη, θα μας πείτε και εσείς δύο λόγια. Καλημέρα και από μένα. Άλλη μια χρονιά εδώ στην έκθεση Food Expo.
Θέλω να ευχαριστήσω από τη δικιά μας μεριά που είμαστε οι άνθρωποι, ο ενδιάμεσος κρίκος ανάμεσα στην περιφέρεια Αττικής και στις εταιρείες που είναι σήμερα εδώ, οι άνθρωποι που μαγειρεύουν, οι άνθρωποι που φτάνει το πιάτο στον άνθρωπο ο οποίος θα δοκιμάσει τα προϊόντα. Θέλω να ευχαριστήσω το Stage και εδώ όλη την ομάδα του Μεζέ Project, έτσι, Μεσόγειος, που είναι πολύ και αυτό το σημαντικό. Όλους τους συναδέλφους της Λέσχης που είναι σήμερα εδώ, αλλά ένα μεγάλο μπράβο στην περιφέρεια Αττικής για την εξωστρέφεια, το να προβάλλουμε την αττική κουζίνα, τα αττικά προϊόντα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό μέσα από την διαχρονική μας έτσι, συνεργασία. Ευχαριστώ πολύ όλους τους συνεργάτες μέσα στην περιφέρεια Αττικής, γιατί είναι και σημαντικό, είναι οι άνθρωποι που είναι πίσω από τις εικόνες, αλλά είναι οι άνθρωποι που κάνουν το πιο σπουδαίο έργο. Κύριε Τόλη, συγχαρητήρια. Άλλη μια φορά έχουμε τον κύριο Κοβέο, τον κύριο Τζίμα, έχουμε την Εύα, τον Νίκο, οι οποίοι και τον Σπύρο που είναι πίσω από το stage εδώ. Καταλαβαίνεις ότι για να βγει μια όμορφη παρουσίαση πρέπει να δημιουργηθεί μια μπριγάδα, μια ομάδα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, όπως γνωρίζουμε και στο κομμάτι το ξενοδοχειακό και στο κομμάτι το εστιατορικό, ότι για να βγει μια πολύ σοβαρή, ένα σοβαρό επίπεδο γαστρονομικό, πρέπει να υπάρχει μια πολύ όμορφη, σύσσωμη ομάδα γαστρονομική. Εγώ θέλω να καταρχήν να σας συγχαρώ, γιατί θεωρώ ότι κάνετε ένα σημαντικό έργο, όπως κάνουν γενικά όλη η ομάδα των αρχημαγείρων που έχετε. Προωθείτε με τον καλύτερο τρόπο, θα έλεγα, τα ελληνικά προϊόντα, τα τοπικά προϊόντα της Αττικής, αλλά και σίγουρα το έχετε αναβαθμίσει σε ένα σκαλοπάτι πιο πάνω. Δηλαδή το έχετε με μια εξωστρέφεια που το έχετε δει όλοι, προς το εξωτερικό, που αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Δηλαδή να υπάρχει μια εξωστρέφεια προς τα έξω. Σημαντικά. Σημαντική η πορεία σας. Εγώ σας παρακολουθώ και σας συγχαίρω προσωπικά. Γνωρίζουμε, είμαστε πολλά χρόνια μαζί και έχουμε κάνει μαζί πολλές γαστρονομικές προσπάθειες, αλλά θεωρώ ότι ο προσδιορισμός που έχετε βάλει σαν στόχο τον έχετε κερδίσει σταδιακά και πιστεύω να έχετε καλύτερες επιτυχίες. Ένα χειροκρότημα για του ΣΕΦ, τον πρόεδρο και την ομάδα του. Okay. Συγγνώμη. Αυτό μετράει όμως, ξεκινάει από την ηγεσία. Αν η ηγεσία, δηλαδή η Περιφέρεια Αττικής, ο Περιφερειάρχης και όλη η ομάδα που είναι δίπλα, αντιπεριφερειάρχες, εντεταλμένοι και όλοι οι άνθρωποι που είναι εδώ, δεν θα βγαίνει ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Αυτή είναι η σημασία, ότι υπάρχει μια αλυσίδα πολύ δυνατή. Ευχαριστώ. Είμαι μαζί σου με συνέργειες πάντα. Η λέξη συνέργεια εγώ την έχω συνέχεια κάθε μέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε. Μεζέ, όμως πρέπει να το αναλύσουμε σε λίγο. Τη λέξη μεζέ. Θα θέλαμε να καλέσουμε έναν εκπρόσωπο από την εταιρεία Milba να μας μιλήσει πολύ σύντομα για τα προϊόντα σας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Καλή επιτυχία να έχετε με τα ωραία προϊόντα που έχετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλετε να είστε μαζί μας εδώ με τους ΣΕΦ. Εσείς όπως θέλετε. Μαζί, όλοι μια παρέα είμαστε. Το project εδώ είναι το Meze Project. Άρα η παρέα... Οπότε γράφει... θα ευχαριστήσουμε το Meze Project που θα χρησιμοποιήσει τη δική μας πρωτήλη. Είμαστε παραγωγή, έχουμε παραδοσιακό βουτυροκομείο, είμαστε τρίτη γενιά βουτυροκόμοι. Έχουμε 16 διαφορετικούς κωδικούς, έχουμε δύο βάσεις, αγελαδινό και εγωπρόβιο. Ζητώ συγγνώμη, κόλλησα. Okay. Εμείς έχουμε το Meze Project γενικά στο stage εδώ. Οι σεφ μας θα δημιουργήσουν ωραία πράγματα. Οι σεφ θα ευχαριστήσουμε. Το προϊόν σας το έχουν εντάξει. Εντάξει, έχουμε το βούτυρο μπροστά. Βεβαίως. Νομίζω χωρίς το προϊόν δεν μπορεί να γίνει. Και στις γλυκές συνταγές και στην αλμύρη. Okay. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τους σεφ μας εδώ και την περιφέρεια για την ευκαιρία που μας δώσανε για άλλη μια φορά να πάρουμε μέρος στην έκθεση αυτή, σε αυτή τη μεγάλη γιορτή. Και ειλικρινά είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα δώσετε στον κόσμο να γευτούν αυτό που εμείς γευόμαστε κάθε μέρα στα σπίτια μας, σαν παραδοσιακό βουτυροκομείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικά, θα έλεγα, γενικά η προσπάθεια που καταβάλλετε και σίγουρα μαζί με τους σεφ θα το φτάσετε εκεί που αξίζει το προϊόν, αν και αξίζει και μόνο αυτούς σου. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Τη Milba. Μπορεί να έρθει τώρα κάποιος εκπρόσωπος από την Innovia, την εταιρεία Innovia. Δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Θέλετε να πάρετε και ένα προϊόν. Καλώς ήρθατε. Όχι, εδώ. Καλημέρα και από μένα. Λέγομαι Κυριακίδης Χάρης και είμαι εκπρόσωπος της εταιρείας Innovia ΑΕ. Καταρχάς, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Αττικής και ειδικά το ανθρώπινο δυναμικό για την υποστήριξη και την
άρτια οργάνωση της εκθεσιακής μας παρουσίας. Εμείς, η εταιρεία μας είναι μια εταιρεία που συστήθηκε το 2013, είναι προσανατολισμένη στο χώρο των γλυκαντικών. Ακουμπάμε δηλαδή ό,τι έχει να κάνει με τη γλύκα. Τα προϊόντα μας τα περισσότερα, τα οποία διατίθονται, έχουν με βάση την στέβια σε γλυκαντικό. Έχουμε μία γκάμα προϊόντων η οποία είναι για τους καταναλωτές και προσφέρεται μέσα από τις αλυσίδες σούπερ μάρκετ σε όλη την Ελλάδα, καθώς επίσης και από μικρότερα μαγαζιά σε όλη την επικράτεια την ελληνική. Εξάγουμε κάποια προϊόντα και στην Κύπρο. Και επίσης έχουμε κάποια blend τα οποία πηγαίνουν στη ζαχαροπλαστική. Προμηθεύουμε αρκετά μεγάλες γνωστές φίρμες ζαχαροπλαστείων και ελπίζουμε κάθε χρόνο να πηγαίνουμε και καλύτερα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Ευχαριστώ και πάλι για το βήμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι ό,τι καλύτερο στο προϊόν σας. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν, το χρησιμοποιούμε πλέον όλοι μας. Έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας. Από την εταιρεία Καϊδατζής. Είναι κάποιος εδώ. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι τα ηγέννια θα λάβουν θέατρο στη συνεδριακή αίθουσα σε 2 στις 12 ακριβώς. Πάμε. Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Ηρακλής Χαϊδατζής, η τρίτη γενιά Τυροκόμος. Αρκετά περήφανος για αυτή την ιστορία που φέρουμε στην Τυροκομεία. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαστε κυρίως με πιο ιδιαίτερα προϊόντα, δηλαδή να φτιάξουμε τυρί με τρούφα, με μελκαρίδι, βότανα, σε αυτή την κατηγορία. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ιδιαίτερα τυράκια τα οποία μπορείς να τα εντάξεις και να τα πλάσεις και να τα φτιάξεις σε ένα πολύ ωραίο μεζέ, είναι που τα, είναι και το συγκεκριμένο. Τα πιο ιδανικά για το σημερινό project που ετοιμάζουμε και πραγματικά δίνουν μια διαφορετική αξία γενικά στο μεζέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Προφανώς και από όλους μας, για τη δυνατότητα και αυτό που μας δώσατε και προσπαθείτε να φτιάξετε μεζεδάκια με τα προϊόντα μας. Να ευχαριστήσω και την Περιφέρεια Αττικής, εννοείται, για όλο το κόνσεπτ και όλη τη βοήθεια που μας προσφέρει, όχι μόνο φέτος, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, και τις προσπάθειες που κάνουν και για την εξωστρέφεια εκτός Ελλάδος, που είναι επίσης πάρα πολύ βασικό για μας. Αυτά, δεν θέλω να καταχραστώ άλλο τον χρόνο σας. Είναι γαστρονομικά, θα έλεγα, προϊόντα που δίνουν μια ιδιαίτερη αξία γενικά στα μενού μας. Και παίρνει την αρμόζουσα θέση γενικά στο κομμάτι της γαστρονομίας. Ευχαριστούμε και τον κύριο Καϊδατζή. Πάμε στην εταιρεία Σόκος. Είναι κάποιος εδώ εκπρόσωπος από την εταιρεία Σόκος? Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το κάλεσμα και τη διοργάνωση. Από το τελευταίο σχεδόν χωριό της Δυτικής Αττικής της Ερυθρέας, πλαγιές του Κυθερώνα, η οποία πάνω από 45 χρόνια με ιδιόκτητους αμπελώνες και συνεργαζόμενους παράγει αρκετά εκατομμύρια λίτρα, εινοποιεί και εμφιαλώνει ποικιλίες όπως η Μαλαγουζιά, που είναι από τα best seller, Σαββατιανό, Ασύρτικο, Ροδίτη, Σαρντονέ, Σοβινιόν, Γκρένα Ρουζ. Ρετσίνα. Εξάγει, βεβαίως και ρετσίνα. Από τις πιο ντελικάτες. Ζουν Ελλάδα. Από τις πιο ντελικάτες, ισχύει. Η παρουσία μας υπάρχει στην Ελλάδα, παντού σε όλο το λιανεμπόριο, στην Ευρώπη, Καναδά, Αμερική. Και προσπαθούμε για πάντα ό,τι παραπάνω καλύτερο. Συγχαρητήρια καταρχήν για τα προϊόντα σας, για το αμπαλάζ που έχετε. Ευχαριστώ για όλη πολύ. Αυτή την ευχαριστώ ωραία ποικιλία που προσφέρετε σε όλους. Είναι μας η δουλειά, είναι η οικογενειακή επιχείρηση, τρίτη γενιά τώρα. Σημαντικό. Υπάρχει από φέτος και μια νέα μονάδα στην Αρκαδία, στην ζώνη Pop. Έχετε μπει στο πρόγραμμα του Pop. Βεβαίως, έχουμε μπει και στο Pop και επεκτηνόμαστε και όσο μπορούμε. Συγχαρητήρια και σας εύχομαι καλή επιτυχία στο προϊόν να πάρει τον προορισμό που του αξίζει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Από την εταιρεία Gea Bakery. Καλώς ήρθατε, ελάτε μαζί μας. Μάλιστα. Νέο παιδί και χαίρομαι ιδιαίτερα νέα παιδιά να προχωράνε στο κομμάτι γενικά της εξωστρέφειας με ωραία προϊόντα. Όπως μπορούμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία να πούμε δύο λόγια για τη Gea Bakery. Λοιπόν, η Gea Bakery είναι η πρώτη εταιρεία στην Ελλάδα που παράγει αρτοπαρασκευάσματα που είναι χωρίς γλουτένη. Επειδή είμαστε εξειδικευμένη επιχείρηση
έχουμε αναπτύξει δικές μας πρωτότυπες συνταγές, αποφεύγοντας τα έτοιμα μείγματα. Η φιλοσοφία μας είναι να επιλέγουμε επιλεγμένες πρωτογενείς. Επειδή είμαστε εξειδικευμένη επιχείρηση, έχουμε αναπτύξει δικές μας πρωτότυπες συνταγές, αποφεύγοντας τα έτοιμα μείγματα. Η φιλοσοφία μας είναι να επιλέγουμε επιλεγμένες πρωτογενείς πρώτες ύλες, αποκλείοντας τροποποιημένα άμυλα και συντηρητικά. Φέτος παρουσιάζουμε μια καινούργια σειρά προϊόντων που είναι zero waste, δηλαδή μηδενική απώλεια. Τι σημαίνει αυτό? Τα προϊόντα αυτά πρόκειται για μονομέριδα προϊόντα κατάψυξης, όπου ο επαγγελματίας βγάζει όσα χρειάζεται κάθε φορά, τα βάζει με τη συσκευασία του προϊόντος που είναι πιστοποιημένη στο φούρνο μικροκυμάτων και στη θέση defrost για ένα λεπτό. Από αυτό έχουμε τρία benefits. Τα δύο benefits πρόκειται για τον πελάτη, για τον end customer, και το τρίτο είναι για τον επαγγελματία. Το πρώτο είναι ότι προσφέρει ασφάλεια, διότι ο καταναλωτής, επειδή ο ίδιος ανοίγει τη συσκευασία όταν του σερβίρει το προϊόν, δεν υπάρχει κίνδυνος επιμόλυνσης. Δύο είναι η απόλαυση, διότι βγαίνει μόλις από το φουρνάκι και είναι ζεστό και αφράτο, λες και είναι φρέσκο. Και τρίτο που είναι για τον επαγγελματία. Ο επαγγελματίας έχει μηδενική απώλεια προϊόντων, επειδή πρόκειται για μονομέριδα προϊόντα και βγάζει κάθε φορά από την κατάψυξη όσο ακριβώς χρειάζεται. Zero waste δηλαδή. Άρα είμαστε κατά τη πατάρη των τροφίμων, το αποδεικνύεται. Zero waste. Είναι στην εποχή των σεφ που το ζούμε, το εφαρμόζουμε και μέσα από την επικοινωνία στο κομμάτι της γαστρονομίας, αλλά πιστεύω ότι καινοτομείτε. Και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μας δώσετε εδώ πέρα. Εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε την εταιρεία Εντόπια. Καλά το είπα ή Εντόπια? Εντόπια. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ την περιφέρεια της Αττικής πρώτα απ' όλα και τη Λέσχια και Μεγίνων Ακρόπολης για άλλη μια χρονιά μας φιλοξενεί με τις λιχουδιές και με τις νοστιμιές της. Είμαι από την εταιρεία Εντόπια. Η εταιρεία μας παράγει χειροποίητα βαλσάμικα γλάσσα, αλήματα χωρίς ζάχαρη και τσάτνις πάλι χωρίς ζάχαρη. Και το συγκριτικό πλεονέκτημα έναντι του ανταγωνισμού είναι ότι η ποιότητα και η γεύση έχουν να κάνουν με την πρώτη ύλη. Χρησιμοποιούμε αληθινά φρούτα και όχι υποπαράγωγα αυτών. Χωρίς πυκτίνες, χωρίς συντηρητικά, χωρίς πρόσθετα και κυρίως χωρίς καραμελόχρωμα ή άλλα ενισχυτικά χρώματος και γεύσης που μπορεί να βρείτε σε ένα αμυγός βιομηχανικό προϊόν. Μπορεί να συντροφεύσει είτε τον καταναλωτή είτε τον επαγγελματία καθ' όλη τη διάρκεια των γευμάτων της ημέρας, από το πρωινό, το μεσημεριανό, το βραδινό, ακόμα και το μεζέ καλή ώρα και το κάλεσμα μεζέ. Με ένα ποτήρι κρασί. Για τη συντροφιά και τις παρέες μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Άρα μπορούμε να το συνδυάσουμε με το project που έχουμε, το ΜΕΖΕ, έτσι. Βεβαιότατα. Είναι ένα ακόλουθος όσον αφορά τα tips που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παράλληλα. Το καλό okay. Story. Ευχαριστούμε όμως... την Εντόπια και άλλον έναν έχουμε. Άλλον έναν. Okay, γιατί βάσει το πρόγραμμα του θα ξεφύγουμε. Rangers. Να μην ξεφύγουμε βάσει το πρόγραμμα του. Όχι, βέβαια. Δεν έχετε αλλάξει λογότυπο. Αυτό είστε. Καλώς ήρθατε. Χαίρετε. Καταρχήν ευχαριστώ όλους, την περιφέρεια φυσικά, κύριο Μουζάκη, τους σεφ όλους που είστε εδώ. Είμαι η Αγγελική Κοσκερίδου, είμαι θεραπεύτρια εδώ και πολλά χρόνια και εκπαιδεύτρια στο αντικείμενο της ολιστικής υγείας, ψυχοθεραπείας και βοτανοθεραπείας. Και έχοντας παρατηρήσει το κενό της αγοράς που υπάρχει στο θέμα της ολιστικής υγείας και των βοτάνων, δηλαδή να υπάρχει σωστό σκεύασμα, σωστά προϊόντα, σωστή ποιότητα, δημιούργησα τα Dr. Angels προϊόντα, τα οποία υπάρχουν, αρχικά υπάρχει συλλογή με διάφορα μείγματα βοτάνων, όλες αποκλειστικές συνταγές δικές μου. Το κάθε μείγμα αφορά και για διαφορετικό σκοπό υγείας, όπως στρες, άγχος, κατάθλιψη, διακοπή τσιγάρου κτλ. Και πολλά άλλα, έτσι. Μετά φέρνω αποκλειστικά κάποιες υπερτροφές σε πούδρα, τα οποία επίσης τα έχω πατεντάρει, με σκοπό να δώσουμε χρώμα και θρεπτικά συστατικά στα τρόφιμα. Οπότε σας έχω αφήσει και εδώ να δοκιμάσετε αν κάτι μπορεί να χρησιμοποιήσετε φυσικά. Και γενικά ο σκοπός είναι να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, το γρηγορότερο δυνατό, να βελτιώσουμε την υγεία μας με τον πιο φυσικό τρόπο και τον πιο απλό. Ευχαριστώ. Είστε καλά. Άρα μπαίνει στη διατροφή μας ένα άλλο κομμάτι που πρέπει να το προσέχουμε ιδιαίτερα. Το κομμάτι της διατροφής μας. Σημαντικά όλα αυτά που μας είπατε.
Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Έχετε τον λόγο. Να σας πούμε ότι για τις συνταγές που θα επιδείξουν τώρα οι σεφ μας, έχουν χρησιμοποιηθεί προϊόντα από τις εταιρείες Kaidan Cheese, Spira, Εντόπια, Αμβροσία, από την εταιρεία Corvel, από την Αμβροσία, από τη Yeah Bakery και από τη Milba. Τους ευχαριστούμε πολύ όλους. Okay, να συνεχίσουμε να γαστρονομικά τώρα. Να μιλήσει και ο κύριος Κοβέος για τις συνταγές. Ο κύριος Κοβέος έχει μικρόφωνο, άρα τώρα θα ασχοληθούμε με το, πώς μπορούμε να αναδείξουμε όλα αυτά που είπαμε μέσα από τη γαστρονομία. Ακριβώς. Έχουμε κοντά μας λοιπόν τον Κώστα τον Κοβέο, ένα εξαιρετικό σεφ βραβευμένο, που στο παρελθόν έχουμε συνεργαστεί και σε ευχαριστώ πολύ Κώστα και χαίρομαι πραγματικά που έχεις πάρει την πορεία. Ο οποίος θα μας ετοιμάσει μια ωραία σαλάτα με παξιμάδι, κρεμμόδες τυρί, ντοματίνια, βαλσάμικο γλάσο με μέλι. Ακριβώς. Καταρχήν, ο λόγος είναι δικό σας. Συνεχίστε και ο λόγος, αν θέλει να παρέμβει ο κύριος Μουζάκης, ο σεφ ο κύριος Τζίμας. Έχετε βάλει μικρόφωνο. Okay. Κύριε Μουζάκη, έχεις το λόγο ότι θες να παρέμβεις στο κομμάτι της γαστρονομίας, γιατί ξέρετε τι γίνεται σε αυτό το project. Όλα είναι μια παρέα. Έτσι. Και οι παρέες γράφουν ιστορία. Αυτό είναι το σημαντικό, κύριε Τόλη. Όντως, εγώ είμαι χαρούμενος πάρα πολύ. Εν έτη 2024 να ξεκινάμε ή να ακούγεται επίσημα τη λέξη μεζέ. Αυτό είναι ένα συγχαρητήρια και στην Food Expo και σε όλους εδώ τους διοργανωτές, γιατί αυτό το project οι ξένοι οι τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα αναζητούν και θέλουν να δοκιμάζουν το μεζέ, αυτή την παρέα, αυτή την κουλτούρα που έχουμε και την φιλοξενία ως Έλληνες. Το οποίο είναι, είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε τα τελευταία χρόνια υπερβολική αύξηση τουρισμού στην Ελλάδα. Και αυτό μετράει από τους σεφ, από τους συναδέλφους, από όλη την Ελλάδα, το οποίο μαγειρεύουν και παρουσιάζουν τους μεζέδες ανά τόπο και όπως εδώ και στην Αττική. Ο πρωταγωνιστής λοιπόν, ο κύριος Κοβέος έχει το λόγο. Πάμε. Ας μην το διακόψουμε το σεφ. Σεφ, έχει το λόγο. Λοιπόν. Συνεχίζουμε τη συνταγή. Θα ήθελα να σας καλημερίσω. Μεζές. Καλωσόρισμα, κέρασμα, πείτε το όπως θέλετε. Εμείς θα ξεκινήσουμε, θα δώσουμε μία έμφαση στην απλότητα της Αττικής, στα προϊόντα της. Θα ξεκινήσουμε και θα κάνουμε μία σαλάτα με πράσινα φύλλα και πολλά μυρωδικά, την οποία θα την ταιριάξουμε με το κρεμμόδες τυρί της εταιρείας Kaidan Cheese και το βαλσαμικό γλάσο από την Εντόπια, συν το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Οπότε εγώ θα ξεκινήσω τώρα, σιγά σιγά, να ετοιμάζω τη σαλάτα. Έχω εδώ πέρα μία σαλάτα. Φρέσκα λαχανικά. Φρέσκα λαχανικά και πάρα πολλά μυρωδικά. Ακριβώς, από το Μαραθώνα. Πολλά μυρωδικά. Πλούτος. Δυόσμος, θυμάρι, σπανάκι, ραντίτσιο, διάφορα μυρωδικά. Φιλώματα, έτσι, διάφορα φιλώματα. Ακριβώς, φιλώματα, τα οποία θα τα αναμίξω με μερικά ντοματίνια. Ο κύριος Τζίμας, καλώς ήρθατε, σεφ. Τι ετοιμάζετε παράλληλα εσείς? Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ για άλλη μια φορά την περιφέρεια και την υπέροχη διοργάνωση. Εμείς θα πάμε στο γλυκό μεζέ. Εμείς είμαστε εδώ, έχουμε αλμυρό, τώρα πάμε γλυκό. Πάντα μετά το αλμυρό μας θέλουμε το γλυκάκι μας. Έχεις δίκιο. Ώστε ο ουρανίσκος να καθαρίσει και να έρθουν πάλι ισορροπημένες οι γεύσεις. Τι ωραία θα μας ετοιμάσει. Εμείς ένα cheesecake έμαθα γιαουρτιού. Φτιάχνουμε το ελληνικό cheesecake που το κάνουμε με μπισκότο, τριμμένο μπισκότο, με βούτυρο γελαδινό. Φτιάχνουμε μετά έχουμε πάρει ένα γιαούρτι, το έχουμε αφρατέψει μαζί με κρέμα γάλακτος. Πολύ ωραία. Έχουμε προσθέσει μέσα μέλι. Και από πάνω το γλασάρουμε με ένα φρουί γλασέ και μπισκότο τριμμένο. Κύριε Καρούμπα, καθίστε. Καθίστε. Μάλιστα. Όλα τα προϊόντα είναι προσφορά από επιχειρήσεις περιφέρειας. Ευχαριστούμε πολύ για άλλη μια χρονιά. Είμαστε δίπλα τους, όπως είναι και αυτοί δίπλα μας. Και σαν τελείωμα, φτιάχνουμε ένα cookies που είναι με πάστα φιστικιού, corn flakes, ελαιόλαδο, βούτυρο γάλακτος και μόνο ελληνικά προϊόντα. Εξαιρετικό ακούγεται. Σε λιγάκι, όλες αυτές οι γεύσεις θα κουμπάνε ουρανίσκους και θα πάρουμε χαμόγελα με εντυπώσεις. Εξαιρετικά σας τα λόγια. Σας πολύ. Πιστεύω ότι θα τα γευτούν οι καλεσμένοι και θα εντυπωσιαστούν. Κωστή, λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν. Εγώ έχω εδώ τα... Δεν ξέρω αν φαίνεται η διαδικασία, όχι, ε. Σε ένα λεπτό θα ήδη έχουμε ειδοποιήσει το κάμεραμάν, θα είναι ωραία, ωραία. Στην οθόνη.
Λοιπόν, έχω στην πασίνα μου τα ανάμεικτα φύλλα, τα ντοματίνια, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Okay. Και θα βάλουμε και λίγο άνθος από αλάτι. Θα ανακατέψω εγώ απαλά τη σαλάτα μου. Οι σαλάτες καλό είναι να τις ανακατεύουμε ιδανικά με μία λαβίδα, με το χέρι, με ένα γάντι, για να μην να κρατάμε το χρώμα τους. Εγώ θα σερβίρω στο πιάτο, το πρώτο στάδιο δηλαδή της διαδικασίας. Συγγνώμη, Σεφ, παράλληλα θα έχουμε τη δυνατότητα να κερνάμε και τον κόσμο, έχετε μέσα στο πρόγραμμα αυτό, έτσι. Άρα εμείς οι Σεφ θα βοηθήσουμε ακριβώς να σερβίρουμε παράλληλα τον κόσμο, να το χαρούμε. Με την παρουσίαση θα υπάρχει και το κέρασμα στον κόσμο. Θα φέρω εγώ εδώ τη σαλάτα μου. Δηλαδή είπαμε προηγουμένως ότι έχουμε κέρασμα και ήρθε αμέσως. Μα τι γίνεται. Η περιφέρεια μας έχει Αττικής, δηλαδή είναι φοβερό αυτό. Συγχαρητήρια και πάλι. Θα πλαισιώσω τη σαλάτα με παξιμάδια από τα κύθυρα. Τα λαδοπαξίματα που λέμε. Ένα εξαιρετικό προϊόν. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και εκεί. Και την κρέμα τυριού που είπαμε, το τυράκι μας από την εταιρεία Καϊδατζής, εγώ το έχω κάνει σε μορφή μους. Δηλαδή το έχουμε αναμίξει με ελαιόλαδο και μυρωδικά και το έχουμε δώσει ακόμα, είναι ήδη κρεμώδες, το έχουμε δώσει μία πιο κρεμώδη υφή. Εντάξει, είναι ένας, θα έλεγα, συνδυασμός ωραίος, που έχει μια διατροφική αξία για το μεζέ. Έτσι συνδυάζει τη σαλάτα με το ωραίο παξιμάδι, με την κρέμα γιαούρτι. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα στο σεφ δεν γίνεται. Ένα χειροκρότημα. Μπράβο, Κωστή. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Άρα η πρώτη σαλάτα, Κωστή. Η πρώτη μας σαλάτα είναι σχεδόν έτοιμη. Είναι σχεδόν έτοιμη και θα πάμε κατόπιν να κάνουμε μια άλλη συνταγή. Έτσι, μια ωραία σαρδέλα από ό,τι έχω πληροφορηθεί εδώ. Μια σαρδέλα, ναι. Σαρδέλα. Κλασικό καθαρό εξαιρετικός προϊόν. Μεζές, έτσι. Σαρωνικού. Απόσταγμα, ούζο, τσίπουρο και γιατί όχι κρασί και γιατί όχι μια μπύρα παγωμένη, έτσι. Ειδικά τώρα που αρχίζει και καλοκαιριάζει. Έτσι, έτσι. Είναι ό,τι καλύτερο. Να υπάρχει ένας ωραίος συνδυασμός. Είναι το πιο σημαντικό για μένα. Άρα πιστεύω ότι βλέπω ότι στον χρόνο μας είμαστε πολύ, πολύ καλά. Πάμε, Κωστή. Είμαστε πολύ είμαστε καλά. Είμαστε έτοιμοι. Ένα λεπτάκι. Εβολά, ε. Να προσθέσουμε λίγα μυρωδικά, γιατί τα μυρωδικά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και θα τελειώσουμε με το βαλσαμικό γλάσο από την εταιρεία Εντόπια. Εξαιρετικό προϊόν. Θα το βάλω σε ένα κουταλάκι. Όπως είπαμε προηγουμένως, μεταξύ αλμυρού και γλυκού τώρα παίζει ένα ιδιαίτερο στοιχείο, ακριβώς, θα έλεγα, που δίνει μια άλλη αξία στη σαλάτα μας με τα ωραία παξιμάδια με το ντρέσι από γιαούρτι, έτσι. Σεφ, συγχαρητήρια. Σαλάτα μας είναι έτοιμη. Τι άλλο έχουμε. Ωραία και ένα ωραίο σουπλάν. Θα το παρουσιάσουμε σε ένα ωραίο πιάτο. Σωστά. Θα ήθελα να το δείτε όλοι τι μπορούμε, ωραία, να κάνουμε με απλά υλικά και προϊόντα. Θα το δει ο κόσμος αν έχεις την καλοσύνη, αγαπητή μου. Ωραία. Άρα λοιπόν, σαλάτα με παξιμάδι και κρεμμόδι στυρί, ντοματίνια, βαλσάμικο, γλάσο με μέλι. Ήταν η πρώτη συνταγή από τον κύριο, ακριβώς, από το σεφ μας, τον κύριο Κοβέο, έτσι. Πάμε τώρα στη δεύτερη συνταγή. Προχωράμε στην επόμενη συνταγή, η οποία είναι ουσιαστικά είναι μια μπρουσκέτα. Έχουμε χρησιμοποιήσει τη σαρδέλα από το Σαρωνικό. Έχουμε ψήσει, τραγανίσει το ψωμάκι μας με βούτυρο από την εταιρεία Μίλβα. Και ουσιαστικά θα, πάνω στο ψωμάκι το τραγανό θα πατήσουμε το ψάρι σαν ένα καλωσόρισμα, να το πω, σαν ένα μεζεδάκι. Οπότε πάμε σιγά σιγά να το δούμε και αυτό. Ωραία, άρα πρωταγωνιστής εδώ είναι η σαρδέλα, έτσι. Η σαρδέλα είναι ο πρωταγωνιστής. Την οποία θα τη δούμε σε στυλ
σε ψωμάκι πάνω, σε μια ωραία μπρουσκέτα, ας το πούμε στη λέξη αυτή. Ακριβώς. Που χρησιμοποιούμε. Και το τσάντνεϊ, τσάντνεϊ ντομάτα, δηλαδή έχουμε μια στην ουσία ένα όξινο, ας το πούμε, με ένα αλμυρό. Με ένα γλυκό μάλλον, με ένα αλμυρό. Δοκιμάζοντας το τσάτνεϊ, ναι, μου ήρθε στο μυαλό, επειδή έχει και σταφίδες μέσα και την ντομάτα, μου ήρθε στο μυαλό λίγο από σαβόρο. Βυζαντινή. Οπότε, μπράβο. Βυζαντινή συνταγή. Λέω... Πολύ ωραία. Να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σαρδέλα όλοι τρώμε, νομίζω, καλό κάνει. Εντάξει, έχει μια, θα έλεγα, διατροφική αξία που όλοι την έχουμε ανάγκη. Ωμέγα 3 λιπαρά, έτσι δεν είναι. Έτσι ακριβώς. Απλά να το κρατήσουμε, το φωτογραφίσουμε και μετά να το παρουσιάσουμε. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, άρα η διαδικασία είναι ότι αφήνουμε το ψωμάκι στην πιατέλα μας. Ακριβώς. Βάζουμε τις ψημένες φιλέτο σαρδέλας είναι, ή σαρδέλα. Φιλέτο σαρδέλας, ωραία, το οποίο το έχουμε ψήσει πολύ απλά με ελαιόλαδο, άνθο αλατιού και θυμάρι. Ωραία. Και λίγο πιπέρι. Ελλάδα. Ελλάδα, ακριβώς. Η Ελλάδα είναι η απλότητα, αλλά και η βαθιά γεύση που λέμε, είναι πολύ σημαντικό. Μπράβο, πολύ ωραίο. Άρα θα δέσουμε τώρα την ντομάτα, το τσάντινι αυτό που έχουμε, της ντομάτας. Μου είπες, σεφ, ότι έχει και σταφίδα, έτσι. Ναι, έχει μέσα και σταφίδες. Το κάνει ιδιαίτερο σαν προϊόν. Είναι πολύ ιδιαίτερο προϊόν, όντως. Θα σταθούμε. Σταφίδες, μυρωδικά, ντομάτα. Άρα παράλληλα έχετε εσείς τη δυνατότητα να γεύεστε το προϊόν της σαλάτας που έχουμε κάνει πριν, έτσι. Είναι σημαντικό αυτό και μεγάλη, θα έλεγα, δίνουμε μεγάλη σημασία στο προϊόν να το γευτούν και οι καλεσμένοι. Άστα, ξέκατε. Βάλει και αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, κύριε Μουζάκη, είπαμε προηγουμένως για το μεζέ. Ο μεζές αναδεικνύει την παρέα. Έχει μια κινητική... κοινωνικότητα, δηλαδή μας κάνει πιο ευγενείς μεταξύ μας, λύνεται η γλώσσα, γινόμαστε φίλοι. Αυτό είναι το... Το παραίστικο αυτό, έτσι δεν είναι η λέξη μεζέ, σαν... Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για την εξωστρέφεια, την πλούσια εξωστρέφεια, γιατί το έχουμε πει πολλές φορές, καμία σχέση δεκαετία του 80 με το 2024, έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ η γαστρονομία. Χαίρομαι πάρα πολύ για τον πρωτογενή και δευτερογενή τομέα της Αττικής, είναι πλούσιος. Από πού να πάρεις, από αυτό που είπαμε τώρα για το, δηλαδή, ένα παράδειγμα, ο Σαρονικός έχει πλούσια ιχθυοκαλλιέργεια. Δηλαδή υπάρχουν πολλά θαλασσινά που βγαίνουν από τον Σαρονικό. Να πάρουμε το πρωτογενή τομέα που είναι από τα Μέγαρα, το Μαραθώνα ή ακόμα από τα Μεσόγεια και όλο αυτό το κομμάτι όλη της Αττικής. Δεν είναι μόνο το κέντρο της Αθήνας, αλλά φανταστείτε ότι είναι πλούσια σε προϊόντα. Και αυτό είναι που έχει αναδείξει πάρα πολύ και η εξωστρέφεια των εστιατόρων και των ξενοδοχείων με το λέξη μεζέ, που ο τουρίστας, όπως είπαμε και προηγουμένως, ο τουρίστας έρχεται και δοκιμάζει το μεζέ, να τσουγκρίσει το κρασί ή ακόμα ένα πιο βαρύ σαν ποτό, το ούζο ή το ρακί, το τσίπουρο, και καταλαβαίνετε ότι αυτό μας δίνει μια ιδιαιτερότητα εν έτη τώρα σε αυτή την εποχή που το διαδίκτυο προβάλλει την Ελλάδα, την Αττική, σε παγκόσμια κοινότητα. Δηλαδή αυτό είναι που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και χαιρόμαστε πάρα πολύ τα καλά σχόλια για τους συναδέλφους που ακούγονται ότι μπράβο, αυτό είναι εξαίσιο πιάτο κτλ. Ωραία. Αν μπορούσε να συμμετέχει και οι συνάδελφοί μας δίπλα που είναι, καταρχήν ο σεφ μας, είμαστε προς το τέλος. Φανταστείτε τώρα να είστε σε μια παραλία, καθαρό, να είστε κοντά στη θάλασσα. Ρετσίνα θέλουμε τώρα ή ούζο. Εγώ Σαββατιανό. Ένα Σαββατιανό. Και να σας παρουσιάσουν ένα τέτοιο μεζέ. Χειροκρότημα στο σεφ μας. Είμαστε... Σεφ, συγχαρητήρια. Εξαιρετική παρουσίαση. Το οποίο θα δοκιμάσουν κιόλας ο κόσμος. Όσοι είναι εδώ. Ο κόσμος σήμερα θα δοκιμάσει τα πάντα.
Όλες τις γεύσεις. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τώρα με το Ιντιδόρικο. Το μόνο που θέλω είναι ότι όποιοι από τους παρευρισκόμενους θέλουν να δοκιμάσουν ή να έρθουν σε μια επικοινωνία με τις εταιρείες, είναι στο στέιτ της περιφέρειας, στο ΣΕ, το οποίο μπορεί να έρθουν και να ανταλλάξουν και ιδέες και σκέψεις. Όχι μόνο αυτό, όποιος θέλει να μαγειρέψουμε κιόλας. Θα κλέψουμε, θα βρούμε λίγο χρόνο να φτιάξουμε μαζί ένα ωραίο μεζέ. Okay. Λοιπόν, ΣΕΦ, εξαιρετικό. Εβουαλά. Ευχαριστώ πολύ, ΣΕΦ. Πόσο σημαντικό όμως σε ένα χώρο της κουζίνας που όλοι εργαζόμαστε να είναι δίπλα μας και μια ωραία κυρία. Χθες η μέρα της γυναίκας, τις γυναίκες που έχουμε αγαπήσει και τις αγαπάμε. Γιορτάζουν κάθε μέρα οι γυναίκες. Ένα χειροκρότημα για την Εύα. Εύα, έχω πολύ καιρό να σας δω. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Έχεις το λόγο να μας πεις δύο λόγια για όλη αυτή τη φιλοσοφία που έχουμε πάνω στο project του Μεζέ. Καλώς όρισες, καταρχήν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεζές. Μεζές σημαίνει Ελλάδα. Μεζές σημαίνει μεζέδες με τσίπουρο, με ούζο, μικρά πιατάκια, γεύσεις, το οποίο να παίζουν μαζί σας. Σημαίνει Ελλάδα. Μπορεί να είναι με τσίπουρο, με ούζο, με μπύρα, με κρασί, μικρά πιατάκια, πολλά πιατάκια, το οποίο να βγάζουν και το συνέστημα της Ελλάδας. Η Ελλάδα από βόρεια, από βορρά μέχρι νότο. Κάποτε πριν χρόνια είχαμε πάει και Νορβηγία μαζί, κύριε Τόλη. Μάλιστα. Έτσι, και είχαμε μαζί. Δείξει εκεί πέρα... Ούζο break. Ούζο break, ακριβώς. Και δείξαμε πολλούς μεζέδες, το οποίο οι μεζέδες δεν ήξεραν οι υπόλοιποι της Ευρώπης και του κόσμου όλοι. Όλοι λέγανε Greek salad, μουσάκα, τζατζίκι. Εμείς όμως τώρα, όλοι μας, όλοι... Ανατρέψαμε το coffee break ακριβώς, σε ούζο break. Ακριβώς, ούζο break. Μπράβο. Και με μεγάλη επιτυχία. Και είχαμε φέρει και το συνέδριο εδώ στην Ελλάδα. Έτσι. Σημαντικά γεγονότα για την καθολομία. Πολλά, πάρα πολλά. Και με μεγάλη επιτυχία. Τι να πω, εγώ σας ευχαριστώ και η παρουσία σας εδώ μας ομορφαίνει το πάνελ εδώ. Αλλά έχουμε παράλληλα και άλλους συναδέλφους. Εδώ τα δύο να παιδιά. Δείτε τι ομορφαίνει ο κύριος Τζίμας. Γιατί να ο κύριος Τζίμας έχει το λόγο μόλις κλείσουμε με τους δύο συναδέλφους. Αν θέλουν να πούνε δύο λόγια. Οκ. Okay. Έλα, συνάδελφε, έλα. Περνάμε στον κύριο Τζίμα τώρα. Είναι, συνεχίζει είναι ο κύριος Τζίμας και να πούνε και δύο λόγια τα παιδιά. Να μιλήσει πρώτα ο Νίκος ο Φιλιππίδης. Ωραία. Νίκο, καλώς όρισες καταρχήν. Και στο Δέλτα Σίγμα της Λέσχης και συνεχίζουμε εμείς μετά. Ωραία. Παράλληλα, εδώ κοντά μας έχουμε και τον Νίκο τον Φιλιππίδη. Είναι ο Σπύρος ο Κωνσταρέλος. Είναι η Ήρμα που την έχουμε μέσα την κακομοίρα και θέλω να είναι κοντά μας. Εννοείται. Να μας πει και δύο λόγια, είπαμε. Το οποίο όλοι είμαστε στο κομμάτι της γαστρονομίας πολλά χρόνια και αυτό είναι το σημαντικό. Αγαπάμε και λατρεύουμε το να δίνουμε τα πιάτα να τα μαγεύουμε, γιατί το πιάτο είναι ένα design, το βλέπετε κιόλας. Και αυτό είναι το επόμενο, έτσι, σαν project, μεζέ project και design. Έτσι. Καλημέρα και από μένα, καλώς ήρθατε. Τα έχουν πει όλα οι προηγούμενοι συνάδελφοι. Το φαγητό φέρνει τους ανθρώπους κοντά, πόσο μάλλον ένας μεζές. Γύρω από ένα τραπέζι, μια καλή πρώτη ύλη, καταπληκτικές πρώτες ύλες από την περιφέρεια Αττικής, μια σωστή διαχείριση και βγαίνει ένα πολύ γαστρονομικό πιάτο. Οπότε όλοι έχουμε να θυμόμαστε κάτι. Ευχαριστώ. Άρα, η κουλτούρα λοιπόν του μεζέ. Η κουλτούρα, αυτό η κουλτούρα. Έχει την αξία. Η ελληνική πρέπει κουλτούρα, να... αυτό. Τι πιο σημαντικό. Έτσι. Αυτό μου δίνει ένα πάτημα τώρα, γιατί που είπαμε και προηγουμένως, εγώ παράλληλα είμαι και αντιπρόεδρος στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Γαστρονομίας και Κοινολογίας. Σας παρακολουθούμε. Και φέραμε και φέτος το συνέδριο στην Ελλάδα, στην Αττική, στο Δήμο Πειραιά, θα γίνει το Νοέμβριο του 24, το οποίο θα ήταν χαρά μας να παρευρεθείτε. Θα μας καλέσετε, σίγουρα. Και είναι ένα σημαντικό το οποίο θέλουμε να παρουσιάζουμε, γιατί η Ευρώπη, το καλό της είναι ότι αγαπάει πάρα πολύ το πρωτογενή και δευτερογενή τομέα, όπως η Ελλάδα και όπως η Περιφέρεια Αττικής, που έχει αναδείξει τα τελευταία χρόνια και που έχουμε ταξιδέψει σε όλα τα μήκη πλάτη της γης. Παρουσιάζουμε την Αττική κουζίνα σε πολύ ψηλό επίπεδο. Έχουμε και τον κύριο Τζίμα, ο οποίος είναι ένας διακεκριμένος baker chef, το οποίο αυτό τιμά και τη λέσχη μας, που έχουμε ανθρώπους και αξιόλογους που αγαπάνε και προωθούν την γαστρονομία σε όλα τα... σε παγκόσμιο επίπεδο. Παναγιώτη. Από ό,τι αντιλαμβάνεσαι, σεφ, σε καθυστερούμε λίγο, γιατί μετά είσαι εσύ που θα κλείσεις, ας το πούμε, αυτή την παρουσίαση εδώ. Εγώ είμαι ευτυχισμένος και χαρούμενος που βλέπω άλλη μια έκθεση, είναι τέλεια οργανωμένη. Κάθε φορά που ερχόμαστε βλέπω μια αναβάθμιση και βλέπω και περισσότερο κόσμο με ενδιαφέρον και με ζήλο. Και αυτό το αντιλαμβανόμαστε όλοι που ασχολούμαστε στην εστίαση από τις ερωτήσεις και τις επαφές που κάνουμε με τον κόσμο.
Και είναι χαρά μας και βλέπουμε ότι χρόνο με το χρόνο η Ελλάδα μας σιγά σιγά ανεβαίνει. Αναγνωρίζεται. Το εξωτερικό αναζητά τις ελληνικές γεύσεις. Εμάς ποια είναι η υποχρέωσή μας? Να το στηρίξουμε και να το προωθήσουμε όσο μπορούμε. Εμείς σαν Ακρόπολη Σεφ Κλαμπ αυτό κάνουμε. Και είμαστε και ευχαριστημένοι και ευτυχισμένοι που η περιφέρεια και οι εταιρείες και τις περιφέρειες και πανελληνίως μας στηρίζουν σε ό,τι προσπάθειες κάνουμε και τους θέλουμε αρρωγούς μας, όπως και εμείς είμαστε αρρωγοί αυτών. Για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά, εδώ έχουμε την πρόταση σερβιρίσματος για το ελληνικό cheesecake. Δεν γίνεται αυτό, δεν υπάρχει. Δηλαδή, εδώ πέρα έχουμε μόνο Ελλάδα, έχουμε ελληνικό μπισκότο, έχουμε φρουί γλασέ, έχουμε γιαούρτι με μία κρέμα 35 αναμειγμένη, έχουμε αρκετό μέλι και πολύ αγάπη. Μυρίζει Ελλάδα. Συγχαρητήρια. Θα σερβιριστεί και σε λίγο στον κόσμο να δει τη γεύση. Ωραία, μείνετε λοιπόν μαζί μας. Παράλληλα, να το γευτούν κιόλας. Παράλληλα έχουν βγει τα πρώτα cookies που θα δοκιμάσει ο κόσμος. Τα cookies αυτά τι έχουν? Έχουν βούτυρο γάλακτος, 100% ελληνικό. Έχουμε αλευράκι, έχουμε πάστα φιστικιού και για την παρουσίαση έχουμε φτιάξει και ένα αυτή τη γεύση του cookies γεμιστό με φρούι γλασέ πορτοκάλι. Εξαιρετικό ακούγεται. Αυτό είναι, αυτό είναι το σημαντικό, το οποίο ήρθε και ο παλέμαχος εδώ, Καραντάνης. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό, το οποίο έχουμε δώσει αυτή την πινελιά. Η εξωστρέφεια, το να παίρνουμε το πρωτογενή τομέα, ιδιαίτερα το δευτερογενή τομέα, γιατί αυτό που είπε, πάστα φυσικού. Δηλαδή το φυσίκι δεν είναι μόνο σε μορφή φυσίκι, αλλά το έχει γίνει πάστα και μπαίνει στο πιάτο σε μια άλλη μορφή. Και αυτή είναι και η διατροφική αξία και ουσία για τον ανθρώπινο οργανισμό, να δίνουμε όλες τις βιταμίνες για να μπορεί ο κόσμος να τρώει καθημερινά σωστά και υγιεινά. Και αυτό είναι και το πλεονέκτημα που έχει εδώ και η Περιφέρεια Αττικής. Έχει πάρα πολύ πρωτογενή τομέα. Κοντά μου είναι και ο Καραντάνης, ο παλέμαχος. Καλώς ήρθες, Λευτέρη. Καλώς ήρθες. Μεζέ project σήμερα. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα στο σημείο αυτό να το εξής. Αν υπάρχουν άνθρωποι από την Περιφέρεια Αττικής του πρωτογενή τομέα, ας έρθουν να μιλήσουν πάνω μας. Υπάρχει καθυστερημένα κάποιος, αν έχει έρθει. Υπάρχει κανείς? Αν υπάρχει κάποιος από τον πρωτογενή τομέα, να μιλήσει. Έχουμε άλλο, ναι. Δεν έχουμε. Λάση. Ελάτε μαζί μας να κλείσουμε λίγο σταδιακά τώρα αυτή την προσπάθεια. Ελάτε μαζί μας. Θα μου επιτρέψετε ένα λεπτό, κύριε Μουζάκη? Όχι. Θέλω να μιλήσουμε λίγο. Θέλω να μας πείτε δύο λόγια. Δηλαδή, κάνουμε μια προσπάθεια όλες αυτές τις μέρες που θα δημιουργήσουμε πιάτα με το project του Μεζέ. Μέχρι στιγμής εδώ είδα δημιουργίες εξαιρετικές. Δύο λόγια να μας πείτε για εσείς, γιατί βλέπω ότι διοργανώνατε όλο αυτό το ωραίο event που εδώ που φάγανε και πιο προσκεκλημένοι και το είδαμε. Δύο λόγια σχετικά με τι? Με τις συνταγές. Τις συνταγές τις διαλέξαμε κυρίως, τις ιδέες, δηλαδή τις πήραμε από τα ίδια τα προϊόντα των εκθετών μας. Άμα μπορέσει το παιδί εκεί να βάλει την πρώτη, τη δεύτερη διαφάνεια, την προηγούμενη από αυτήν. Μάλιστα. Άρα οι συνταγές σας βγήκαν μέσα από τα προϊόντα των παραγωγών της περιφέρειας. Την προηγούμενη. Αυτές λοιπόν είναι οι 30 εταιρείες με τις οποίες έχει έρθει η Περιφέρεια Αττικής στη Food Expo. Είμαστε στο Hall 1, σε αυτό το Hall, από την άλλη τη μεριά, από την άλλη, εντελώς από την αντίθετη μεριά. Εκεί μπορείτε να βρείτε λοιπόν αυτούς τους 30 παραγωγούς της Αττικής, που έχουν μια πληθώρα προϊόντων. Αυτά λοιπόν τα προϊόντα μας οδήγησαν να φτιάξουμε αυτές τις συνταγές. Οι σεφ μας πήραν έμπνευση, πέσαν τηλέφωνα, έγινε οργάνωση. Έτσι. Και τελικά καταλήξαμε σε αυτές τις πολύ ωραίες και γευστικές συνταγές που όλοι δοκιμάζουμε. Συνεργασία, συνέργεια. Η συνεργασία είναι πάρα πολύ καλή. Με τη Λέσχη Αρχιμαγείρων Ακρόπολης είμαστε από το 2019 συνεργάτες. Είναι εξαιρετική. Κάθε φορά που ζητάμε τη συνεργασία τους και τη βοήθειά τους, είναι πάντα δίπλα μας και με πολύ νόστιμες συνταγές, με πολύ κέφι και πολύ αγάπη για αυτό που κάνουν και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε γιατί θεωρώ ότι αυτές οι συνεργείες αναβαθμίζουν και το προϊόν και τη γαστρονομία την ανεβάζουμε επίπεδο. Εννοείται. Θεωρώ ότι γενικά όλοι ο πρόεδρος και όλοι οι συνάδελφοι που είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο και μέλη της Λέσχης έχουν βάλει και αυτοί το λιθαράκι τους για να ανεβαθμιστεί η γαστρονομία και της περιφέρειας της Αττικής συγκεκριμένα σε ένα άλλο υπόβαθρο της αγοράς μας. Έτσι, στην παγκόσμια αγορά. Γιατί θεωρώ ότι το έχετε δει με μια εξωστρέφεια μοναδική
Έχετε αναδείξει την ελληνική κουζίνα στο εξωτερικό. Αυτό έλειπε αυτά τα προϊόντα να μην υπάρχει εξωστρέφεια, να μην πάνε στο εξωτερικό. Έτσι, δηλαδή, το έχετε είναι κρίμα, με καλύτερο τρόπο. Είναι και εμείς σας το εκτιμώ ιδιαίτερα και εγώ άνθρωπος της γαστρονομίας είμαι και εκτιμώ την περιφέρεια για όλο αυτό το έργο που κάνετε και τη συνεργασία με του σεφ. Αλλά τον πρωταγωνιστή τώρα, τον κύριο Τζίμα, τον αφήσαμε λίγο τελευταίο να μας πει όλα. Θα κάνει αυτά. Το κλείσιμο, το γλυκό. Πάντως είναι εξαιρετικά τα προϊόντα και γενικά και οι παρουσιάσεις όλων των σεφ ήταν εξαιρετικές. Ο κύριος Τζίμας τι φτιάχνει τώρα, τα φτιάξατε όλα? Τα φτιάξαμε όλα, ολοκληρώσαμε. Ευχαριστώ πολύ την ομάδα μου που για άλλη μια φορά ήταν ο χτύπος της καρδιάς μου, της επαγγελματικής μου καρδιάς. Κάναμε πολύ καλή προετοιμασία. Ευχαριστούμε τις εταιρείες που μας φέρανε να δώσουν απλόχερα για άλλη μια φορά τα υλικά. Και βλέπω και είμαι ευτυχισμένος και χαρούμενος ότι ο κόσμος τα γεύεται και μας κάνουν έτσι. Οπότε πήγαμε καλά για άλλη μια φορά. Συγχαρητήρια για την τέλεια διοργάνωση. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Θέλω να πω ότι οι συνταγές δεν είναι μόνο γευστικά και ποιοτικά πολύ καλές, αλλά και εμφανισιακά. Υπάρχει μια καλλιτεχνική, έτσι. Αγαπάμε αυτό που κάνουμε και το σεβόμαστε. Ναι. Απλώς η αγάπη μας για το προϊόν. Είναι πάρα πολύ ωραία και τα χρώματα υπέροχα. Θα σε ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Να είστε καλά. Και τον κύριο Κοβέο, τον κύριο Τζίμα. Ευχαριστούμε και τον κύριο Τόλι από την Point Hub που μας βοήθησε στην παρουσίαση. Έχουμε ακόμα λίγο χρόνο. Χρόνο. Θα τον αφιερώσω σε όλους τους συναδέλφους σταδιακά να μιλήσουμε λίγο για το κομμάτι του Μεζέ. Έτσι, γιατί εκεί ήταν όλο το project αυτές τις μέρες. Ο Σεφ δεν μίλησε. Σεφ, έλα κοντά μας. Όχι, έχετε πολλά να πείτε γιατί εσείς είστε η δυναμική εδώ πέρα. Και ο κύριος Καραντάρης που είναι ένας άνθρωπος παλέμαχος χρόνια στη γαστρονομία και ένα χειροκρότημα για τον κύριο Λευθέρη δεν γίνεται. Καλώς ήρθες. Χρόνια στο χώρο της γαστρονομίας από το Hilton και πολλά άλλα ξενοδοχεία σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, συνάδελφε. Σπύρος Κωνσταράτης, εγώ. Σπύρο, καλώς ορίσεις καταρχήν. Από κοντά και εγώ με τον πρόεδρο και όλους τους αγαπητούς συναδέλφους. Να ενισχύσουμε αυτό που την προσπάθεια που γίνεται για να αναδείξουμε τα προϊόντα, τα ελληνικά προϊόντα και ένα λιθαράκι να βάλουμε όλοι στη μαγειρική μας τέχνη. Αυτό που αγαπάμε τέλος πάντων. Άρα αναβάθμιση γενικά της γαστρονομίας, αναβάθμιση των προϊόντων με το δικό μας τη live, έτσι. Και εγώ θα έλεγα ευχαριστώ για την υποδοχή που μου κάνατε. Θα ήθελα κάποτε να μαζευτούμε όλες οι λέσκες και να γίνουμε μία. Για να μπορούμε να προσφέρουμε. Για να μπορούμε να προσφέρουμε για την ελληνική γαστρονομία. Ωραία. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Ελευθερή. Κύριε Μουζάκη, ποιος άλλος είναι? Έχουμε μία κυρία, είπατε, στην κουζίνα, στο backstage πίσω. Θα τη φωνάξουμε. Ναι, Κωστή, να έρθει Ήρμα. Ο σεφ τώρα, με το σεφ που ήταν ο δημιουργός της πρώτης συνταγής. Κώστα, επειδή κι εσύ διαχρονικά, εκτός από τη φιλία μας και τη συνεργασία μας, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για την άνοδό σου, όπως και με τον Παναγιώτη τον Τζίμα, και αυτό για τη διαχρονική φιλία και γενικά για την άνοδό του στην επαγγελματική καριέρα. Εγώ χαίρομαι που είσαστε όλοι παρόν και παρούσες. Η Εύα και ο Νίκος, ο Λευτέρης, ο Σπύρος, η Ήρμα, να τη Ήρμα. Και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι, το οποίο αυτή είναι η ιδιαιτερότητα, ότι όλοι εδώ οι αρχιμάγειρες είμαστε κοντά. Το να παρουσιάζουμε την ελληνική γαστρονομία και ειδικά την Αττική κουζίνα σε πολύ ψηλό επίπεδο. Και αυτή είναι η εξωστρέφειά μας. Και χαίρομαι πάρα πολύ για την άψογη συνεργασία που έχουμε με την Περιφέρεια Αττικής. Και δοκιμάσατε τα προϊόντα. Αυτό είναι το σημαντικό. Να δούμε πώς γίνεται και η εξέλιξη των προϊόντων. Γιατί το ξαναλέμε πολλές φορές, έχει αναβαθμιστεί πάρα πολύ ο πρωτογενής, αλλά ιδιαίτερα ο δευτερογενής τομέας της Αττικής. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σαν σήμερα που είναι σήμερα 30 εταιρείες, που καταλαβαίνετε ότι αν μπορούσαμε θα είχαμε γεμίσει όλο το Μετροπόλιταν. Υπάρχει πάρα πολλά προϊόντα. Πάρα πολλά προϊόντα. Και έχω πάθει, είμαι άφωνος γι' αυτό. Θα δώσουμε το λόγο στις γυναίκες. Γιορτάζανε χθες. Γυναίκες, ναι. Είπαμε σήμερα ότι δεν. Αλλάζεται το κλίμα γιορτάζουνε. Στο χώρο εργασίας. Αλλάζεται το χρόνο. Δηλαδή το μορφαίνουν. Το μορφαίνουν και γενικά δίνεται άλλον αέρα στο χώρο της εργασίας. Είναι και πιο ρομαντικές. Έχετε πιο πολύ πειθαρχία εσείς από εμάς. Ευχαριστώ. Έτσι, πολλές φορές εμείς το χάνουμε. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται. Καλώς όρισες καταρχήν και σας ευχαριστούμε πολύ για όλη αυτή την πολύτιμη βοήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπαθούμε μέσω της Λέσκης και Αρχιμάνιζερ Αττικής να κάνουμε το δυνατό. Να ευχαριστούμε όλο τον κόσμο, να μαγειρεύουμε υλικά
ελληνικής γης. Ωραία. Και που είναι τα καλύτερα. Ωραία, οι πρωταγωνιστές. Να κλείσουμε λοιπόν ένα χειροκρότημα για τις ωραίες κυρίες εδώ της Λέσκης. Παναγιώτη. Κωστή, αν έχεις, πρόεδρε, οι πρωταγωνιστές να κλείσουν. Δηλαδή ο κύριος Κοβέος και ο κύριος Τσίμας. Και εμείς μαζί θα συζητήσουμε να το κλείσουμε όμορφα, γιατί πιστεύω ότι μια παρέα γίναμε σήμερα πάλι. Έτσι. Ακριβώς. Που γράφει και αυτή την ιστορία της. Με το Μεζέ Project. Εγώ θα επιμείνω να στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα, γιατί έχουν πάρα πολλά πράγματα να δώσουν. Θα επιμένω να εμείνουμε στην απλότητα, στην καθαρή γεύση, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι που χαρακτηρίζει την κουζίνα και την γαστρονομία μας. Και θα ήθελα όσο γίνεται να συνεχίζουμε να μην ασχολούμαστε με τόσο πολύ τις ξένες επιρροές. Έχουμε πάρα πολύ ωραίες επιρροές, πάρα πολύ ωραίους παραγωγούς, πάρα πολύ ωραία προϊόντα, καθαρά, νόστιμα, ευπαρουσίαστα. Οπότε θα ήθελα να τα στηρίξουμε και να τα βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Ευχαριστώ πολύ από τη μεριά μου. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ο λόγος στο κύριο Τσίμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, Κώστα, και εγώ ήμουν πολύ χαρούμενος. Συγγνώμη, Τάσο, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό, που ήμουν στην ομάδα εργασίας του Γαστρονομικού Τουρισμού του Υπουργείου Τουρισμού, επί Χάρη Θεοχάρη, που κάτσαμε μαζί με όλη μια ομάδα μεγάλη και είδαμε τι διαφορά έχει η παρουσίαση όλη της Ελλάδας, της Αττικής κουζίνας και γενικά όλων των περιοχών της Ελλάδας. Είναι πλούσια. Μιλάμε για πολλά προϊόντα. Παναγιώτη, το έχεις δει και εσύ. Εγώ κλείνοντας θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και να σας πω μια έτσι σκέψη προσωπική που πιστεύω ότι όλοι θα την παραδεχτείτε. Ότι νιώθω πολύ ευλογημένος που ζω σε αυτόν τον χώρο, σε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ελλάδα. Και είμαι πολύ χαρούμενος που μέρα με τη μέρα βλέπω ότι τα προϊόντα που βγάζει αυτή η γη, σύν τον πρωτογενή τομέα, φτιάχνουν αυτά τα τέλεια δημιουργήματα. Γιατί ο καθένας μας είμαστε από ένας μικρός μάγος. Οπότε στα χέρια μας είναι αυτή η εξέλιξη. Σας ευχαριστώ πολύ και να είμαστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ κλείνοντας, κύριε Μουζάκη, προσωπικά να σας ευχαριστήσω για όλες τις δράσεις και τις ενέργειες που κάνετε, όλους τους συναδέλφους που ήσασταν σήμερα εδώ. Σημαντική παρουσία σας. Ήθιστε σε κάθε κλείσιμο κάθε περιφέρειας να βγάζουμε μια ωραία αναμνηστική φωτογραφία. Όλη η παραγωγή, όλοι οι άνθρωποι που συμβάλλαν για αυτή την προσπάθεια να ανέβουν σταδιακά στο stage. Εγώ ήθελα προσωπικά να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Αττικής, πάλι τον κύριο Μουζάκη, πάλι τον Σεφ, γιατί η Σεφ είναι η ζωή που δίνει. Μια άλλη αξία, θα έλεγα, σε όλη αυτή τη βοήθεια, το project, θα έλεγα, που κάνουμε. Ελάτε μαζί μας. Και όποιος θέλει από τους καλεσμένους μπορεί να ανέβει πάνω να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Είμαστε έτοιμοι. Ελάτε, οι κυρίες, ελάτε κοντά μας. Όχι, ελάτε κοντά μας. Οι κυρίες από εδώ, εδώ, διάμεσα. Γιορτάζατε και χθες. Είχατε την τιμητική σας. Να το γιορτάζουμε κάθε μέρα, λοιπόν. Ωραία, πάμε. Παιδιά, είμαστε εντάξει. Smile. Όλοι γελάμε. Είμαστε OK. Πάμε. Okay. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Ευχαριστούμε στα επόμενα να έχουμε καλές επιτυχίες. Σας περιμένουμε τον Νοέμβριο, Το Νοέμβριο. Στο Δήμο Πειραιά. Βεβαίως. Στο Δημοτικό Θέατρο. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ για όλα. Ευχαριστώ πολύ, Κωστή. Ό,τι θέλεις να μαζί. Ευχαριστώ. Μείνετε κοντά μας, γιατί ακολουθεί η Περιφέρεια Πελοποννήσου, Λέσχη Αρχιμαγείρων. Είναι η χαρά μας, τιμή μας πάντα. Ελλάδος. Ο παρουσιαστής είναι ο Παναγιώτης, ο Σεφ, ο καταξιωμένος Σεφ, ο κύριος Μπουζουκλής. Ακολουθεί λοιπόν Περιφέρεια Πελοποννήσου. Μείνετε μαζί μας. Σε 15 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Το δίνω, Ευχαριστώ.